Ένιωσε τα χαλίκια κάτω από τις όλες του. Το νερό ήταν ένα σύντριο που ανέβαινε προς τα πάνω. Το ρεύμα ορμητικό του έκλειψε τα πόδια. Εκεί που βούτυξε το νερό, του ερχόταν ως πάνω στα γόνατα. Τα χαλίκια γλιστρούσαν κάτω από τα παπούτσια του. Είδε μέσα στο νερό την πέστροφα να πολεμάει απεγνωσμένα με το κεφάλι και το σώμα, ενάντια στη γοργοκίνητη χορδή της πετονιάς μες στο ρεύμα. Ο Νίκ πήρε την πετονιά στο αριστερό του χέρι και έβγαλε την πέστροφα που πάραβε αποκαμωμένη με τον όγκο του νερού στην επιφάνεια. Η ηράχνη ήταν πιτσιλωτή και είχε το καθάριο χρωμό που παίρνει το νερό από τα χαλίκια του βυθού. Το πτερίγιο της άστραφε στον ήλιο. Με το καλάμι κάτω από τη δεξιά μασχάλη, ο Νίκ έσκυψε, βουτώντας το δεξί χέρι του στο ρεύμα. Κράτησε την πέστροφα που όλο ένα σπαρταρούσε με το φρεμένο δεξί χέρι του, ενώ ξεσκάρωνε τη μύτη του αγκιστριού από το στόμα της. Ύστερα την ξαναέριξε στο νερό. Στα μάτια του τα μικρά ψάρια ανήκουν στους αδύναμους, όπως και ο ίδιος. Αποτελούν επίσης ουσιαστικό μέρος του οικοσυστήματος και έχουν κάθε λόγο ύπαρξης. Γι' αυτό ο Νίκ απεμπίστωσε το δόλωμα από το στόμα της μικρής πέστροφας όταν την ψάρεψε. Η προσπάθειά του να εγκιστρώσει τη μεγαλύτερη πέστροφα που είχε δει ποτέ τελειώνει με τη φύγη της πέστροφας. Στο βάλτο οι όχθες ήταν γυμνές. Οι μεγάλοι κέντροι απλώναν από πάνω του. Ο ήλιος δεν έφτανε στα τελευταία βαθιά νερά. Στο λιγοστό φως πραγματοποιείται το ψάρεμα του πρωταγωνιστή. Διαβάζω. Με το στόμα στεγνό, αποκαρδιωμένος, ο Νίκ άρχισε να τυλίγει. Δεν είχε ξαναδεί ποτέ τόσο μεγάλη πέστροφα. Ήταν ένα βάρος, μια δύναμη συγκράκτη, και ύστερα ο όγκος της όταν πήδηξε φαινόταν τόσο μεγάλο όσο ένας σολομός. Το χέρι του Νίκ έκρεβε, τυλίγει αργά. Η συγκίνηση ήταν πολύ και μεγάλη. Άρχισε να αισθάνεται μια ακαθόριστη ζάλη, σαν να ήταν καλύτερα για εκείνο να καθίσει. Το ψάρεμα εντείνεται. Η αίσθηση της απλότητας και του ελέγχου που αναζητά ο Νίκ, με το καλάμι του στο ένα άκρο, φύση ζωντανή, με τη μορφή ψαριού στο άλλο, μια τεντωμένη γραμμή που ενώνει και τα δύο. Μέχρι στιγμής η ιστορία ακολουθεί μια απλή ζωτική γραμμή, με τον ήρωα να έχει αποσυρθεί από κάποια πληκτική σκηνή στον ορίζοντα του πράσινου κόσμου. Εδώ η ομορφιά και η τάξη του σκηνικού διαποτίζουν το πνεύμα και η δράση του νεαρού άνδρα για να αποκαταστήσει την εσωτερική του ισορροπία περιέχει επίσης τα συγκεκριμένα αρκετά οικολογικά στοιχεία που σχετίζονται με το πνεύμα του ανθρώπου και παίζει σημαντικό ρόλο στην ανάκτηση της εσωτερικής ισορροπίας του με το περιβάλλον και τελικά στην πολυπόθητη βιωσιμότητα και αειφορία. Ο 20ος αιώνας μαρτυρεί τη μεγάλη δύναμη του ανθρώπου να αλλάζει και να κατακτά τη φύση. Ωστόσο, αυτή η μεγάλη δύναμη ευθύνεται για την πιθανή απειλή της ύπαρξης του ίδιου του ανθρώπου. Η υπέρμετρη ανάπτυξη της οικονομίας και ο αμύωτος ηλισμός όχι μόνο δεν βελτίωσε το βιωτικό επίπεδο των ανθρώπων, αλλά και τους όθησε να καταστρέψουν το φυσικό περιβάλλον τους. Για να επιβιώσουμε στη γη και να έχουμε περαιτέρω κοινωνική και πολιτισμική ανάπτυξη, είναι απαραίτητο οι άνθρωποι να ζήσουμε σε αρμονία με τη φύση και να δίνουμε μεγαλύτερη έμφαση στην προστασία του περιβάλλοντος και τη διατήρηση των φυσικών πόρων. Ξηρασίες, πυρκαγιές, πλημμύρες, μείωση των υδάτινων πόρων, αποψήλωση των δασών μας, συμβαίνουν τώρα στη χώρα μας. Περάσαμε από την προσέγγιση της βιωσιμότητας, της ανθεκτικότητας, της αειφορίας, στην ουσιαστική απαξίωσή τους. Διαβάζω. Δόλωσε καλά. Ύστερα έκλεισε από χάμω το καλάμι και προπάτησε ως την άκρη των κορμών για να μπει στο νερό. Εκεί που ήταν αρκετά ρηχά. Κάτω και πέρα από τους κορμούς βρισκόταν ένα βαθύ βούβωμα. Ο Νίκ περπάτησε γύρω από την όχθη, εκεί που ο ποταμός αφρονόταν, τσαλατώνοντας τα ρηχά νερά, ώσπου βγήκε στην ανάβαθη κήτη του ποταμού. Αριστερά, εκεί που σταματούσε το λιβάδι και άρχισε το δάσος, είχε ξεριζωθεί μια περώρια φτελιά. Παρασυρμένη από μια θύελα, πλάγιασε στο δάσος με τη ρίζες της όλους μπόλους από χώμα, που μέσα του φύτρωνε χορτάρι, σχηματίζοντας μια στέρεο όχθη πλάι στο αίμα. Ο ποταμός έσκασε στην κορυφή του ξεριζωμένου τέμπλου. Από εκεί που στεκόταν ο Νίκ, μπορούσε να δει βαθιά κανάλια, σαν αυλακές, που κόβονταν στα άβαθα σημεία του ποταμού και τις δίνες του νερού. Σε κροκάλες πατούσε, και όλο κροκάλες και τρόχαλα υπήρχαν παραπέρα εκεί στη στροφή, κοντά στις ρίζες του δέντρου. Το χώμα στην κήτη του ποταμού ήταν από άριθιλο, και ανάμεσα στις αυλακές με στα βαθιά νερά, τούφες από πράσινα φύκια λυκνίζονταν στο ρεύμα.
Ωστόσο, ο συγγραφέας τοποθετεί μια ασήμαντη εμπειρία σε αυτοσχέδιο κάμπινγκ και τη δραστηριότητα του ψαρέματος που αντικατοπτρίζει έντονα την εμπειρία του ήρωα και την αναδεικνύει σε μια αρμονική σχέση με το φυσικό περιβάλλον. Χωρίς να καταστρέφεται όμως η οικολογική ισορροπία. Επίσης, σε αυτό το έργο, ο Ernest Hemingway απομακρύνεται από την προσήλωσή του στην ανθρωποκεντρικότητα και δίνει εξέχουσα θέση στο οικοσύστημα. Στην πραγματικότητα, η ιστορία μπορεί να διαβαστεί ως ένα ταξίδι γεμάτο νοσταλγία στο φυσικό κόσμο, στη βιωσιμότητα, ανθεκτικότητα και πιθανή αειφορία. Στο δίλημά του, ο Hemingway προτρέπει, συμβουλεύει τους ανθρώπους να εγκαταλείψουν το μονότονο ανθρωποκεντρικό στίγμα τους και να έρθουν πιο κοντά στο φυσικό περιβάλλον και σε πλήρη συνέργεια με αυτό. Η περιβαλλοντική συνείδηση των αγνωστών σίγουρα θα διηγηθεί περισσότερο αφού επανεξετάσουν το δίλημμα με μια ανάλογη οικολογική κριτική προσέγγιση. Το κάθε λογοτεχνικό κείμενο δεν έχει κατά ανάγκη αυτογνωσία, αλλά δύναται να έχει βιωσιμότητα, ανθεκτικότητα και αειφορία στη λογική της ύπαρξής του ως δημιούργημα. Οι λέξεις κατά τη διάρκεια της σύνθεσής τους αναλογίζονται την επιλογή τους στην διάφρωση του λογοτεχνικού κειμένου, καθώς και την επιλογή της αποσιοποίησής τους και διεκδικούν μια θέση διαφοροποίησης και όχι πάντοτε πρωτοτυπίας στο λογοτεχνικό έργο. Η λογοτεχνία δεν καθοδηγείται μόνο από την απόλυτη ανυπαρξία και το θάνατο, αλλά πολύ περισσότερο από την ποιητική της δυναμική ή ενδεχομένως την οικολογική, με την έννοια της βιώσιμης, ανθεκτικής και αειφόρου παρουσία της. Αν είμαστε βιώσιμοι, θα μπορέσουμε κάποια στιγμή να κατακτήσουμε την πολύτιμη ανθεκτικότητά μας που θα μας οδηγήσει και στην πολυπόθητα αειφορία. Αυτό το σχήμα ισχύει και το δικό μας πολιτισμό. Αλλάζουμε την προσέγγιση του για να πετύχουμε σε αποτέλεσμα. Βιωσιμότητα και αειφορία άρχισαν μόλις να αποκτούν ενδιαφέρον ως έννοιες λογοτεχνικής προσέγγισης, παρά τη συνεχόμενη παρουσία τους στο πολιτισμικό, κοινωνικό, οικονομικό και πολιτικό γίγνεσθε και πέρα από τις φιλόδοξες μελέτες που βαθμιαία αναδεικνύονται στο νέο πεδίο της λογοτεχνικής κριτικής. Ας θυμηθούμε τη ρίση του Μπρέχτ. Η πραγματικότητα είναι εκεί και σε περιμένει. Θέλει να αλλάξει. Άλλαξε την. Τα λογοτεχνικά έργα πρέπει να αποτελούν μέρος της ζωής των ανθρώπων που τους εξυπηρετούν με έναν αυθεντικό και ουσιαστικό τρόπο. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να κατανοήσουμε την αξία που έχουν τα δομικά στοιχεία της ζωής. Σημαίνει ότι θα έχουμε επίγνωση του ευρύτερου περιβάλλοντος μας, βιώσιμου και αειφόρου. Κάθε λογοτεχνικό έργο οφείλει να εισακώνει το στόχο του να φανεί χρήσιμο στον κάθε μελετητή αναγνώστη του. Μαθαίνω σημαίνει να γίνομαι ανίκανος στον δρόμο μου για το βέλτιστο. Σήμερα, αν υπάρχει κάτι που δεν το ξέρω, είναι σχεδόν σίγουρο ότι δεν έχω φροντίσει αρκετά ώστε να ενημερωθώ σχετικά με αυτό. Και θυμηθείτε, η χρήση του μυαλού είναι μεταδοτική. Μην περιμένετε να σας μολύνει κάποιος άλλος, γίνετε ο ίδιος φορέας. Γιατί τελικά δεν υπάρχει μεγαλύτερη σπατάλη από αυτή που να μην σκέφτεστε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ λίγο εδώ ο Ηλίας ο Πεϊτσίδης που έχει το ρόλο του